Χριστέ, λέει στα παιδάκια από τις εχθρός και από τις αποβολές, ελέησε και εμένα. Να αγιάσεις Μπέτη. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Γιώργο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησε την Νιγκρίτ, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Κωνσταντίνο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στο Σταμάτιο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στην Κυριακή, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στη Λιανό, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στην Παγώνα, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Γιώργο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στην Αγγελική, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στο Θεόδωρο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Αλέξανδρο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Ιωάννη, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στην Ελένη, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στην Ανδρομάχη, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει τον Κυρατσό, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στη Μελπομένη, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Απόστολο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Απόστολο, ελέησε και εμένα. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει στον Απόστολο, ελέησε και εμένα. Πώς Μελπομένη, σε σκεφτόμουν σήμερα, έκανα